Στις 2 Ιανουαρίου 2023 είχα ανέβει το βουνό της Ζήριας, σε μια περιπέτεια που τη θυμάμαι για καιρό. Ήθελα πολύ να το καταγράψω και σε βίντεο, για να έχω να το θυμάμαι. Οι συνθήκες όμως δεν το επέτρεψαν και έμεινα μόνο με τις φωτογραφίες. Είχα μείνει πολύ ικανοποιημένος από τις φωτογραφίες που τράβηξα και αποφάσισα να εκτυπώσω 3, εκ των οποίων κράτησα τη μία. Είναι η πρώτη φορά που εκτυπώνω και παρόλο το κόστος, το αποτέλεσμα προσωπικά με αποζημίωσε. Ένα χρόνο μετά, βρισκόμαστε ξανά στην ορεινή Κορινθία για να επαναλάβουμε την περιπέτεια. Καλατάς, τι ώρα είναι, πού βρισκόμαστε? Εγώ θα τα λέω, πάμε. 10 το πρωί, δεν κάνω συχνά παρουσιάσεις, με συγχωρείτε. 10 το πρωί, πρόποδες, ούτε πρόποδες. Στην αρχή, στην κορυφή της Ζήριας. Άλλα σχέδια είχαμε, άλλα κάνουμε. Ήταν να μείνουμε πάνω, έχει χιόνι, δεν μένουμε. Έχει λίγο. Οπότε ξεκινάει το ταξίδι από εδώ πέρα. Έχουμε παρκάρει χιονοδρομικό πάρκινγκ. Το δρομικό σκέτο, χιόνι δεν υπάρχει. Ισχύει στο δρομικό. Στο χιουμοριστικό. Λοιπόν, και ξεκινάει το ταξίδι. Λοιπόν, ovo διαλυματάκι, λίγο πριν το καταφύγιο Β, να πούμε ένα σημαντικό πράγμα. Ότι η φυσική μας κατάσταση δεν είναι καλή. Είναι καν φυσική κατάσταση. Και καπνίζοντες είμαστε. Και ασθματική. Και ασθματική εδώ πέρα ο φίλος. Και καρδιακή. Ναι, αλλά ας μην μπούμε σε περιττέρω πληροφορίες. Οπότε γενικότερα βλέπετε το δικό μας perspective, που απλά το πήραμε απόφαση να ανέβουμε το βουνό. Λοιπόν, ένα διαλυματάκι. Η κάκιστη φυσική κατάσταση που έχουμε γενικότερα δεν βοηθάει μέχρι τώρα. Όμως η τέλεια καρδιά που κουβαλάμε θα παίξει σημαντικό ρόλο στη συνέχεια. Ήρθαμε μέχρι εδώ, πάμε, συνεχίζουμε γερά με ένα στόχο. Έχουμε περάσει το καταφύγιο Β, να σας βάλουμε λίγο μαζί μας στο ταξίδι μας. Όμως ο πρώτος στόχος είναι να φτάσουμε εκεί πάνω, στο τέλος αυτής της ράχης. A few moments later. Για πες, έχεις όρεξη να μας πεις? Όρεξη να σας πω μπορεί και όχι, αλλά όρεξη για να ανέβουμε πάντα υπάρχει. Είμαστε πόσο από κοντά να είμαστε στα 1800? 900? Κάπου εκεί. Έχουμε ανέβει. Δεν ξέρω αν το βλέπουνε, αλλά όλα αυτά από κάτω δεν ξέρω τι φαίνεται ακριβώς. Λοιπόν, εμφανώς ανανεωμένος, κάτσε λίγο, περίμενε να κάνω λίγο άκρη. Εμφανώς ανανεωμένος. Πολύ καλύτερα. Λοιπόν, εδώ πέρα, στο ίδιο σημείο με πριν. Στεγνώσαμε, Το πετάξαμε. before and after, μαλάκα, έτσι, before and after. Λοιπόν, Στεγνώσαμε, πετάξαμε. έχουμε στεγνώσει, έχουμε αράξει, έχουμε πιει νερό. Σηκώσαμε και λίγο τον drone από ό,τι είδατε. Και συνεχίζουμε. Next station.
Όχι κορυφή, αλλά προς κορυφή. Λοιπόν, φύγαμε. Από εκεί που μας είχε φύγει το πνευμόνι, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε ανέβει ψυχολογικά λόγω του ότι έχει πολύ καλό καιρό, ήλιο, απίστευτες θερμοκρασίες. Είμαστε με τα κοντομάνικα, 28 Δεκεμβρίου, αν έχουν το Θεό τους να πούμε. Δηλαδή ακόμα γι' αυτό μας έχουν κάνει ξινό να πούμε. Το τοπίο είναι πάρα πολύ ωραίο και προχωράμε ακάθεκτη. Το progress μας. Εμείς αυτή τη στιγμή υψώσαμε το drone εκεί σε αυτό το βράχο. Αυτό είναι το progress που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Το διάλειμμα αυτό ήταν vital. Κάναμε κανένα 15 λεπτό. 15 λεπτό. Κάναμε εκεί, ναι. Σαφώς στεγνώσαμε λίγο γιατί όλο το διπορικό που είχαμε κάνει ήταν στη σκιά. Ο ήλιος έχει βγει, η ώρα είναι περίπου 12 και 20. 12 και 20, Όχι μπλετ, είμαστε 10 και μισή, από τις 10 και μισή, Περπατάμε, ναι, με το δικό μας ρυθμό. Εντάξει. Εντάξει ρε φίλε. Κολούσαμε λίγο. Είδα την κορυφή και πέρα λόγω. Χάρηκες. Οπότε αυτή είναι η φάση μας. Τώρα θα βγούμε στο χωματόδρομο. Για όποιον έχει ψάξει τη διαδρομή και ξέρει τους δρόμους εδώ πέρα, θα βγούμε τώρα πάνω στο χωματόδρομο σε λιγάκι. Σημαντικό checkpoint. Είναι σημαντικό, του έχω πρίξει τα τέτοια. Θέλουμε να πώς θα φτάσουμε εκεί. Οπότε λοιπόν συνεχίζουμε και τα λέμε εκεί πέρα. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Δεν αργήσαμε, είμαστε πάνω στο χωματόδρομο. Ο περιβόητος χωματόδρομος που έλεγα. Και σε αυτό το σημείο μπορείτε να δείτε ότι υπάρχουν αυτά τα σηματάκια. Ένα εδώ και υπάρχει κι άλλο ένα εκεί ακριβώς, το οποίο είναι ξεθοριασμένο. Φαίνονται. Η συνέχεια του μονοπατιού είναι ακριβώς εδώ πάνω, οπότε πρέπει να ανεβούμε όλο αυτό το λόφο. Εδώ είναι η στιγμή που παραδίδουμε πνευμόνι. Από ό,τι βλέπετε έχουμε κάνει ήδη τη στασούλα μας, να πάρουμε ανάσες. Να στεγνώσουμε. Γιατί, τι κάνεις τώρα? Τη βγάζω λίγο να στεγνώσω, αφαιρέσω το άλλο που στέγνωσε. Πιστεύεις ότι το άλλο στέγνωσε ρε μαλάκα? Αυτό εδώ, ναι. Δεν ξέρω ρε φίλε. Update. Εδώ έχει απλωμένη την μπρίκα του. Τον έκλειψα το σπίτι του και του λέω πάμε μια βόλτα κοντά μου ρε, εντάξει εδώ κοντά, δεν θα πάμε μακριά. Λοιπόν, έχουμε επιλέξει να ανέβουμε από το χωματόδρομο. Αφήσαμε τους ηρωισμούς. Δεν θέλω να πάω από εδώ. Δεν θέλω να πάω από εδώ. Όχι, γιατί μπορεί να κάνουμε μαλακία. Το έχω ξανακάνει σου λέω. Όχι αυτό, τη μαλακία να ανέβω έτσι χωρίς να ξέρω. Να, αυτή είναι η κορυφή, Ρωμάν. Όχι, όχι, πίσεσαι με. Δεν είναι αυτή. Κι άλλο. Ναι. Οπότε, έχουμε επιλέξει το χωματόδρομο. Αργά και σταθερά, βαράμε κουπί. Πάμε γύρω-γύρω από το βουνό. Και επανερχόμαστε σε επόμενο update. Μαγικό τοπίο, χιονισμένο, με λίγο πάγο. Αλλά εδώ από ό,τι βλέπετε, κόκκινα σηματάκια. Και πάμε προς την νίκη. Λοιπόν, επανερχόμαστε. Λοιπόν, εδώ, χωματόδρομος. Επειδή από ό,τι βλέπουμε έχει χιόνια και πάγους, η άλλη μεριά του βουνού που σκοπεύουμε να ανέβουμε από εκεί θα έχει full πάγο και θα μας κάνει πάρα πολύ δύσκολη την ανάβαση. Οπότε, κόκκινο σηματάκι εδώ, κόκκινο σηματάκι εκεί και βαράμε κουπί να ανέβουμε για κορυφή από εδώ πέρα. Ακόμα δεν έχουμε κουραστεί για να κάνουμε διάλειμμα, οπότε θα επιστρέψουμε ξανά σε ένα επερχόμενο διάλειμμα λίγο πιο ψηλά από εδώ. Πολύ μακριά. Λοιπόν, πάμε. Άντε, τσάω. Το αστείο είναι ότι κάθε φορά που ανοίγω κάμερα ακούγεται ένα update, παιδιά. Λοιπόν, ακολουθήσαμε τα σηματάκια από τον κάτω χωματόδρομο Πήγαμε καταδρομικά. που ψιλοφαίνεται, δεν ξέρω αν το βλέπετε εκεί. Ανεβήκαμε στη συνέχεια του χωματόδρομου. Εδώ είμαι. Και τα σηματάκια για την κορυφή μας οδηγούν από εδώ πάνω. Υποθέτω με μια πρόχειρη γνωμάτευση ότι η κορυφή είναι ακριβώς αυτό εκεί πέρα που ζουμάρω.
Δεν φαίνεται πάρα πολύ μακριά ούτε πάρα πολύ κοντά. Νομίζω το έχουμε. Επίσης, ξαναεπισημαίνουμε ότι βλέπετε δύο άτομα με πολύ κακή φυσική κατάσταση, οι οποίοι απλά θέλουν να κάνουν να επιχειρήσουν να ανέβουν στο βουνό. Οπότε παίρνουμε δύο ανάσες, πίνουμε λίγο νερό. Για YouTube πάμε. Οπότε παίρνουμε δύο ανάσες και τα λέμε στο επόμενο διάλειμμα, το οποίο μπορεί να είναι πολύ σύντομα λογικά. Λοιπόν, ciao. Λοιπόν, στο δρόμο μας για την κορυφή συναντάμε ένα πάρα πολύ ωραίο σκηνικό. Το έχουμε εδώ πέρα μπροστά μας. Δεν θα σας το δείχνω αυτή τη στιγμή. Θα ακολουθεί βιντεάκι από drone. Μετά από αυτό το εκπληκτικό πάπλωμα από σύννεφο, γιατί σαν πάπλωμα ήτανε, συνεχίζουμε με ρότα προς την κορυφή. Την κορυφή τη βλέπουμε. Η κορυφή είναι, περίμενε, άμα μπορείτε να δείτε κάτι που εξέχει λίγο, είναι εκεί. Τέλος πάντων, βλέπουμε το κολονάκι της κορυφής εκεί πέρα. Εμείς εδώ πέρα βαράμε το κουπί μας. Κόκκινα σηματάκια βλέπουμε, ρε. Α, εδώ έχει. Εντάξει, προχωράμε. Προχωράμε καλά. Από ό,τι φαίνεται θέλουμε άλλο λίγο. Για να δούμε. Ξέρω ότι δεν φαίνεται στην κάμερα, αλλά αυτή η πλαγιά μας έχει κάνει έτσι. Μας έχει ρίξει, να πούμε, μάγκες. Τα σηματάκια είναι λίγο ξεθοριασμένα, οπότε θέλει να έχεις λίγο τα μάτια σου 14 και το πνευμόνι επίσης. Τι βλέπω την πουτάνα, ρε. Θα την πάμε. Τι να κάνουμε, ρε μαλάκα. Εδώ φτάσαμε. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε κάνει ένα πάρα πολύ καλό progress. Από εκεί πέρα που, άμα θυμάστε καλά, λέγαμε ότι θα πάμε με χωματόδρομο, καταλήξαμε να παίρνουμε πάλι τα αγραία βουνά. Αλλά νομίζω ο στόχος μας έχει δώσει τρελό motivation. Εδώ ανεβαίνουμε. Το περιβάλλον τριγύρω μας αποτελείται από full βουνά, έτσι γυμνά, τίγκα, πέτρα, αλπικό κλίμα. Δεν υπάρχει τίποτα σε βλάστηση, μόνο αυτά τα θαμνάκια εδώ πέρα. Οπότε αράζουμε λίγο, παίρνουμε δυνάμεις και συνεχίζουμε. Βλέπουμε πάνω το κολονάκι, ίσα ίσα φαίνεται σε εσάς. Εμείς το βλέπουμε λίγο καλύτερα. Είναι ένα τελευταίο κουπί που λέμε συνέχεια. Το πιάσουμε το μπουρδέλο, μαλάκα. Ένα τελευταίο κουπί. Εδώ. Και φτάσαμε, αλάνια. Φτάσαμε, μιλάρα. Φτάσαμε, ακούμπατο το μπουρδέλο. Κορυφή Ζήριας 2.375, αν θυμάμαι καλά. Όλη Πελοπόννησος στα πόδια μας. Συγχαρητήρια.
Ξεκινάει η κατάβαση και σας έχουμε ενήμερους με στάσεις και updates. Ξαναλέμε, είναι 28 Δεκεμβρίου, η ώρα είναι 2 και κάτι και έχει τρελό καιρό. Και έχει τρελό καιρό, είμαστε, εντάξει, δεν είμαστε μες στα χιόνια, αλλά είμαστε μέσα σε, εντάξει, είμαστε στην κορυφή ρε φίλε. Και έχει τρελή θερμοκρασία, πολύ όμορφη. Έτσι που λέτε, το τοπίο είναι κλασικά απίστευτο. Πρέπει να το δούμε λίγο πριν το χαιρετήσουμε. Αλλά έχουμε δρόμο. Έτσι κατεβήκαμε. Όλο κάτω ευθεία. Δεν φαίνεται καν. Τίποτα, όλο ευθεία. Το ευθεία το ξέρεις, κάπως έτσι. Τίποτα ρε. Βρεθήκαμε. Περάσαμε χιόνια, βλάσπες, νορμάλ τέτοιο, όλα. Ευθεία μια. Βγήκαμε σε χωματόδρομο επιτέλους. Είμαστε σίγουροι για το δρόμο που παίρνουμε. Γενικότερα το κατέβασμα έχει πάει πολύ smooth. Πέρα από το ότι χάσαμε λίγο τα κολονάκια, τα κόκκινα με τα σηματάκια. Οπότε, εντάξει. Ωστόσο, τα βρήκαμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Είναι απογευματάκι. Η ώρα είναι 3:39 αυτή τη στιγμή. Βρισκόμαστε λίγο πιο κάτω από τους χωματόδρομους. Στόχος μας είναι να φτάσουμε εκείνο το βράχο. Ήταν ο βράχος που παράξαμε στην αρχή. Και να κατέβουμε. Και να πάρουμε το φαράγγι κάτω. Και να πάρουμε, ναι, το φαράγγι για το καταφύγιο Β και κατ' επέκταση στο αμάξι μας. Λοιπόν, ρίχτω. Κάπου εδώ με έχετε δει να πεθαίνω, αυτό είναι το θέμα. Τώρα γύρισα πίσω τις γάμες. Το καταφύγιο λοιπόν είναι κάπου εδώ. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, ένα μικρό κτίσμα. Αυτό είναι το καταφύγιο. Εμείς πρέπει να κατεβούμε τώρα όλο αυτό το λούκι για να φτάσουμε στο καταφύγιο και στο χιονοδρομικό. Εντάξει, piece of cake, κάναμε αυτά που κάναμε. Ένα διαλυματάκι. Μπορεί και το τελευταίο διαλυματάκι. Μπορεί και όχι όμως, γιατί δεν μας βιάζει κάτι. Τι θα λέγεις στον κόσμο που βλέπει αυτό το βίντεο ρε φίλε και θέλει να δει τι φάση? Καλά παπούτσια, χοντρές κάλτσες, το έδαφος είναι άγριο, γαμάει τα πόδια, πονάνε. Το κατέβασμα είναι... Επειδή είναι και κατηφορικό, πατάς με δύναμη. Άρα, γαμάει αρκετά το πέλμα. Και καθυστερεί και τη διαδικασία. Δηλαδή το κάναμε σε 40 λεπτά. Είναι κουραστικό το κατέβασμα. Είναι πολύ κουραστικό. Δηλαδή, όσο κουραστήκαμε σε όλο το κατέβασμα, κουραστήκαμε σε αυτό. Τέλος όμως, φτάσαμε κάτω-κάτω. Η Ζήρια πίσω. Προορισμός μας στο βάθος. Φύγαμε για χιονοδρομικό. Για πες μας. Έχουμε φτάσει στο αμάξι. Τέλος. Τι ώρα είναι, for the record. Πόση ώρα μας έκανε να έρθουμε από πάνω από το Λούκι? Μία ώρα. Τι ώρα σε πήρα? Μία ώρα από τις πόρτες. Μία ώρα από πάνω. Μία ωρίτσα. Αυτό είναι το επεισόδιο. Ζήρια 28 Δεκεμβρίου. Ήρθε Πανηδίν. Και στο Πανηδίν. Άντε, τσάιο.